Διπλός ελληνικός και καλή χρονιά για αρχές. Ποιος δεν το ξέρει, στόχοι για την καινούρια χρονιά, π.χ. τώρα στόχοι του 2024. Μερικοί το κάνουν λίγες μέρες πριν μπει ο καινούργιος χρόνος, οι άλλοι το κάνουν πάνω στην πρωτοχρονιά, μερικοί άλλοι φυσικά 2-3 μέρες μετά αφού μπει η χρονιά. Βάζουμε καινούριους στόχους για τη χρονιά που θέλουμε 10 καλά να τους να αλλάξουν κάτι στη ζωή μας. Αυτό που καταφέρουμε στο τέλος του χρόνου είναι να συνειδητοποιήσουμε ότι δεν καταφέραμε τίποτα. Είναι το κλασικό, το τελευταίο τσιγάρο, το γυμναστήριο που θα αρχίσω από πρώτη του μηνός και φυσικά τα άλλα τα κλασικά όπως τα πιο υγιεινή διατροφή, πιο καλή κατάσταση οικονομική και. Το πιο καλό παράδειγμα φυσικά φαίνεται στα γυμναστήρια. Αρχές του χρόνου, Ιανουάριο, Φεβρουάριο, το γυμναστήριο είναι on peak. Όλοι πάνε γυμναστήριο, όλοι είναι motivated, όλοι είναι κάθε μέρα εκεί πέρα και κιόλας από αρχές τέλη Μαρτίου το γυμναστήριο έχει κιόλας 60% λιγότερο κόσμο. Ή το άλλο παράδειγμα, αρχίζεις, κάνεις μια εβδομάδα μια καλή διατροφή, προσέχεις ζάχαρη, υδατάνθρακες και ούτε καθεξής και μετά κιόλας τη δεύτερη, τρίτη εβδομάδα σε πιάνει μια λεμαργία και τρως τα πάντα, fast food, ό,τι βρεις. Κατά γνώμη μου, αν θες να αλλάξεις φυσικά κάτι στη ζωή σου, δεν υπάρχει το να πεις από πρώτη του μηνός. Δεν ξέρω, μερικοί νομίζω ότι σκέφτονται ότι πρέπει να βάλουν πρώτη του μηνός και τι είναι μια καλή αρχή. Αν το δούμε όντως direct, αν όντως κάτι δεν μου αρέσει πάνω μου ή δεν μου αρέσει στον τρόπο ζωής μου, γιατί να περιμένω μια εβδομάδα ή 2 εβδομάδες, π.χ. αυτό που κάνουν περισσότεροι, μια εβδομάδα ακόμα θα αράξω και μετά θα αρχίσω γυμναστήριο. Μια εβδομάδα ακόμα θα φάω σαν πούστης και μετά θα αρχίσω την υγιεινή διατροφή. Δεν βγάζεις λογική. Γιατί αν σκεφτείς ότι όντως θέλεις κάτι να αλλάξει πάνω σου, θέλεις να το αλλάξεις τώρα. Άμα κοιτιέμαι στον καθρέφτη και λέω fuck, είμαι χοντρός, δίχως τώρα να προσβάλλω κάποιον χοντρό, είμαι χοντρός και δεν μου αρέσει, τότε θα το αρχίσω από τώρα. Γιατί να περιμένω ακόμα μια εβδομάδα. Τι θα αλλάξει μέσα σε αυτή μια εβδομάδα. Κατά γνώμη μου, είναι η θέληση και η συνείδηση. Το πόσο όντως θέλω κάτι να αλλάξω και πόσο συνειδητοποιώ ότι θα ήθελα να αλλάξει κάτι. Και εδώ ερχόμαστε στο μεγαλύτερο point. Θα ήθελα να καταφέρω να κάνω τέλος του χρόνου 10k. Το να θέλω, η θέληση να είναι όντως εκεί, να πω ναι, θα κάνω 10k τέλος του χρόνου, είναι δύο διαφορετικά πράγματα. Δεν ξέρω για ποιο λόγο μας πιάνει όλους μια αυτογνωσία λίγο πριν το χρόνο, σε φάση ξέρω εγώ ότι να κοιτάω το χρόνο πίσω και να λέω αυτό το χρόνο τελικά δεν πήγαν τα πράγματα τόσο καλά όπως το φαντάστηκα. Δεν κατάφερα κάπως όλους αυτούς τους στόχους που ήθελα. Γιατί και από δικιά μου γνώμη, βασικά από δικιά μου εμπειρία, το είχα ζήσει πριν κάποια χρόνια και έβαζα πάντα κάποιους στόχους στη ζωή μου, πάντα αρχές του χρόνου, κλασικά, και παρατηρούσα ότι δεν έκανα κάπως τίποτα. Δεν κατάφερα κάπως τίποτα από όλα αυτά. Και εδώ έρχομαστε πάλι στην θέληση και στην συνείδηση. Και για κάθε άνθρωπο φυσικά είναι κάτι διαφορετικό. Ο ένας θέλει μια καλύτερη σχέση, είτε με το σύζυγό του, είτε με την κοπέλα του, είτε με φίλους και γενικά με ανθρώπους. Ο άλλος θέλει πιο καλή υγιεινή κατάσταση, πιο καλή οικονομική κατάσταση. Και για κάποιο λόγο, στο τέλος του χρόνου, κοιτάμε πίσω και βλέπουμε κάπως πήγαν όλα πιο αρνητικά από ό,τι τα περίμενα ή από ό,τι τα ήθελα. Και μετά κάθεσαι εκεί και σκέφτεσαι από πρώτη του μηνός θα αλλάξουν όλα. Όχι. Από πρώτη του μηνός θα σου πω ότι θα αλλάξει. Τίποτα. Θα έχει αλλάξει λίγο η σκέψη σου από όλες τις τελευταίες 365 μέρες και θα κρατήσει κυριολεκτικά το maximum 1 μήνα. Και αυτό που είπα προλίγο π.χ. ότι σε μια εβδομάδα θα αρχίσω, σε 2 εβδομάδες θα αρχίσω,
είναι μόνο δικαιολογίες. Δηλαδή, real talk τώρα. Κάθεσαι εκεί πέρα και σκέφτεσαι ότι σε μια εβδομάδα θα αρχίσεις. Γιατί, όπως το είπα στην αρχή, αν όντως ενοχλεί κάτι επάνω σου ή στην οικονομική σου κατάσταση ή γενικώς στην κατάσταση της ζωής σου, η αλλαγή γίνεται τώρα. Τώρα θα αρχίσει να το αλλάξεις. Υπάρχουν πάρα πολύ λίγες εξαιρέσεις που όντως θα πρέπει να περιμένεις σε κάτι. Ξέρω εγώ, λες, θέλω να καταφέρω κάτι ή να ξεκινήσω κάτι και μου λείπουν 500 ευρώ. Για αυτά τα 500 ευρώ όμως πρέπει να περιμένω 2 μήνες λόγω μισθό ή ούτω καθεξής. Ωραία. Εκεί ναι. Είναι οι λίγες μικρές εξαιρέσεις που μου λες, OK, εκεί αναγκαστικά περιμένω. Αλλά αν όντως θες κάτι να αλλάξεις, όπως π.χ. εμφάνισή σου, διατροφή, οικονομική κατάσταση, δεν πρέπει να περιμένεις. Δηλαδή, δεν χρειάζεται να περιμένεις. Μπορείς να το αλλάξεις αμέσως. Και ο πιο γνωστός λόγος πλέον, από ό,τι τώρα τα τελευταία 10 χρόνια στην κοινωνία μας, είναι ότι θέλουμε κάτι και το θέλουμε γρήγορα. Δεν θέλουμε να περιμένουμε για να γίνει μια αλλαγή. Θέλεις να αλλάξει η οικονομική σου κατάσταση, θες ξαφνικά να έχεις πιο πολλά λεφτά, να έχεις καλύτερα οικονομικά, λιγότερα έξοδα. Δεν θες όμως να κάνεις τίποτα, αλλά θες τώρα να γίνει η αλλαγή, γρήγορα. Το καλύτερο παράδειγμα φυσικά πάλι διατροφή και γυμναστήριο. Πολλοί πλέον πάνε γυμναστήριο 1-2 μήνες και θέλουν αμέσως να γίνει μια αλλαγή. Περιμένουν ότι πήγα τώρα 2-3 μήνες, πρέπει να γίνει αλλαγή, πρέπει να γίνει μεγάλη αλλαγή. Θα πάρω ένα άλλο καλό παράδειγμα ό,τι αφορά πάλι το γυμναστήριο. Αν το σώμα σου το αφήνεις επί ένα ολόκληρο χρόνο, και λέω τώρα μόνο ένα, ούτε καν 2-3 ή μερικές φορές και 10 χρόνια, αν το αφήνεις απεριποίητο το σώμα σου ό,τι αφορά να γυμναστείς, περιμένεις αλήθεια ότι ένας ολόκληρος χρόνος θα τον διορθώσεις με 2 μήνες για να πας γυμναστήριο? Όχι. Είναι το κλασικό, το βλέπουμε και συχνά κλασικά μερικοί το ένα το άλλο. OK. Ήτανε έτσι και μέσα σε ένα μήνα έγινε έτσι. Ζήγιζε τόσο ή είχε αυτό το σώμα και μέσα σε 2 μήνες έγινε έτσι. Κλασικά είσαι χοντρός, θα πάρω μια ένεση που θα με κάνει λεπτό. Είναι το effect yo-yo που οπωσδήποτε θες γρήγορα κάτι να χάσεις ή γρήγορα να κερδίσεις κάτι και στην τελική καταφέρνεις μόνο αυτό που έκανες μέσα στους 2 μήνες να ξανακαταλήξεις πίσω σε αυτό που ήσουν και ακόμα χειρότερα. Γιατί όλο αυτό που βλέπουμε, π.χ. ότι μερικοί αδυνατίζουν γρήγορα ή κάνουν ξαφνικά μια πολύ καλή διατροφή και είναι ευτυχισμένοι, όλο αυτό κανονικά γίνεται επί πολλά χρόνια. Δεν γίνεσαι από τη μία μέρα στην άλλη φέτες. Δεν γίνεσαι από τη μία μέρα στην άλλη πιο υγιεινός με το να κάνεις λίγο γυμναστική. Όπως το πιο παράδοξο που ακούς, να γίνεις γρήγορα πλούσιος. Δεν γίνεσαι γρήγορα πλούσιος. Εκτός αν κερδίσεις το προπό. Αν είναι ο στόχος σου να κερδίσεις το προπό, τότε OK, πάσω. Αλλά άλλη περίπτωση να γίνεις γρήγορα πλούσιος δεν υπάρχει. Είναι ξαφνικά που λένε εντάξει, μπορείς να κληρονομήσεις κάτι. Συνήθως ξέρεις ότι άμα κληρονομήσεις κάτι και θα γίνεις τόσο πλούσιος, συνήθως είσαι ήδη πλούσιος. Θα είσαι το παιδί κάποιον που είναι πλούσιος ή ούτε καθεξής. Πολύ σπάνια να κερδίσεις, ξαφνικά να κληρονομήσεις κάτι που δεν ήξερες ότι υπάρχει. Γι' αυτό το πιο μεγάλο παράδοξο, βασικά το μεγαλύτερο παράδοξο, γιατί γίνεται και marketing πάνω σε αυτό, μέσω από Instagram και ούτε καθεξής, πολλούς influencer, να καταφέρεις κάτι γρήγορα. Που είναι παράδοξο. Συνήθως ό,τι θες να καταφέρεις έχει έναν σχετικά μέτρο ή μεγάλο δρόμο. Γιατί αυτό που ξέρουμε όλοι και ο λόγος γιατί οι περισσότεροι δεν καταφέρνουν στόχους είναι ότι μια αλλαγή στη ζωή σου θέλει να ξοδέψεις ενέργεια. Γι' αυτό οι περισσότεροι εύχονται ότι δεν πρέπει να ξοδέψουν αυτή την ενέργεια. Και συνήθως μια αλλαγή έχει και φυσικά κάποια αρνητικά φάρμακα που φέρνει. Όπως με τη διατροφή π.χ. όταν τρως ζάχαρη. Είναι ένας εθισμός. Και γενικώς στη ζωή μας έχουμε πολλούς εθισμούς.
Μέχρι και, κατά γνώμη μου, μέχρι και για να είσαι τεμπέλης, να κάθεσαι μόνο σπίτι και να μην κάνεις τίποτα, είναι εθισμός. Κάθεσαι στο κρεβάτι, λες εντάξει, θα έρθω από τη δουλειά, θα ράξω λίγο, και όταν θες κάτι να αλλάξει στη ζωή σου, σημαίνει ότι πρέπει να κάνεις μια αποτοξίνωση από αυτό. Που σημαίνει ότι γενικώς κάποιες μέρες, κάποιες εβδομάδες, ίσως και κάποιους μήνες, δεν θα είμαι πολύ καλά. Δεν θα νιώθω καλά. Άμα αρχίσω ξαφνικά να κάνω γυμναστική, σημαίνει ξεκάθαρα ότι θα αρχίσω κάποιες εβδομάδες που θα πηγαίνω γυμναστήριο να πονάω. Αν κόψω κάποια ουσία από τη ζωή μου που τρώω, π.χ. ζάχαρη ή το τσιγάρο ή τον καφέ π.χ., σημαίνει πολύ ξεκάθαρα ότι κάποιες εβδομάδες δεν θα νιώθω καλά. Κάποιες εβδομάδες θα νιώθω άρρωστος. Θα ανεβάσω και πυρετό. Όλα αυτά, για να τα ξεκόψω, θέλουν ενέργεια. Έχω όντως κάποιες εβδομάδες και μήνες που θα είμαι σκατά. Και αυτός είναι ο λόγος που οι περισσότεροι άνθρωποι δεν καταφέρουν τους στόχους τους. Γιατί δεν είναι έτοιμοι να θυσιάσουν τόσο ενέργεια για να καταφέρουν το στόχο τους. Και κατά γνώμη μου, όπως είπα και προλίγο, ένας εθισμός δεν είναι μόνο η ζάχαρη, η ναρκωτικά ή ούτε καθεξής. Το ναρκωτικό γενικώς μπορεί να έχει πολλές μορφές. Είναι ο καφές, είναι η ζάχαρη, είναι μέχρι και τεμπελιά. Και κατά γνώμη μου, όποιος κοιμάται παραπάνω από 7 ώρες, το πολύ 8 ώρες την ημέρα, έχει πρόβλημα. Δεν θα καταφέρει τους στόχους. Και ποιος δεν το ξέρει? Έρχεσαι κουρασμένος από τη δουλειά και μέχρι πριν μπεις στο σπίτι σου ή στη δουλειά σου, έχεις ήδη τη σκέψη, ωραία, σήμερα θα κάνω αυτό. Σήμερα θα καταφέρω αυτό και αυτό και αυτό. Και φτάνεις σπίτι σου και λες, θα κάτσω 10 λεπτά στον καναπέ. Λίγο να πάρω μια ανάσα και να ξεκουραστώ λίγο. Και μετά θα ξεκινήσω. Και όσο περνάει περισσότερος χρόνος, τόσο πιο δύσκολα είναι να σηκωθείς. Και γι' αυτό, κατά γνώμη μου, όποιος κάθεται αυτή τη στιγμή και ακούει αυτό το podcast μέσα στο αμάξι ή στο κρεβάτι ή κάθεται απλά στο couch και περιμένει απλά να περάσει η ώρα για να το ακούει για να περάσει η ώρα και λέει ωραία τα λέει, σε 3 μέρες θα ξεκινήσω, σε 2 μέρες θα ξεκινήσω. Όλα αυτά είναι bullshit. Η αλλαγή θα γίνει τώρα. Γιατί δεν θα δεις κάποια διαφορά από την πρώτη μέρα. Θα αρχίσεις να δεις κάποιες διαφορές το νωρίτερο, τον πρώτο ή δεύτερο μήνα. Από την πρώτη μέρα δεν θα καταλάβεις τίποτα. Μια μελέτη από το 2009 έδειξε ότι για να ξεκόψεις μια συνήθεια χρειάζεσαι γύρω στις 18 με 254 μέρες. Γι' αυτό το λόγο είναι μια μεγάλη ανοησία να πεις ότι θα κάνεις μια αλλαγή από τον πρώτο του μηνός. Πολλοί σκέφτονται ότι μπορούν με τον πρώτο να κάνουν πιο καλά tracking τους στόχους τους, αλλά bullshit. Γιατί χρειάζεσαι ακριβώς 18 με 254 μέρες για να αλλάξει κάτι στη ζωή σου, για να γίνει και μια συνήθεια. Και θα σας πω μια δικιά μου προσωπική εμπειρία που είχα. Κλασική κατάσταση, όλοι μας την ζήσαμε πιστεύω. Σε μένα ήταν πριν κάποια χρόνια που άρχισα να κάνω πιο πολύ με social media στα γερμανικά τότε, και είχα το πρώτο collaboration και ήταν να συζητήσουμε μέσα σε meeting. Είμαι full αγχωμένος και την κατάσταση που είχα που θα σας περιγράψω αυτή τη στιγμή, την είχε ο καθένας μας. Καθόμουν στο κρεβάτι και δεν μπορούσα να κοιμηθώ. Και πιάνω το κινητό μου και βλέπω ακόμα 4 ώρες. Βλέπω, ωραία. Αν κοιμηθώ τώρα, θα κοιμηθώ 4 ώρες. Όσο το σκέφτομαι, ένα μεγάλο λάθος που πιστεύω όλοι κάνουν είναι ότι βάζουν, ξέρω εγώ, σε κάθε κολόνα που έχουν στόχους μέσα, σε κάθε κολόνα βάζουν πολλούς μεγάλους στόχους. Και στην τελική καταφέρουν ότι πάντα μέσα στην διάρκεια της ημέρας αλλάζουν από τον ένα στόχο στον άλλο. Και αυτό φυσικά
φέρνει το αποτέλεσμα ότι τέλος του χρόνου δεν έχουν όντως καταφέρει κάτι τεράστιο στον κάθε στόχο. Και αυτό είναι το μεγάλο λάθος. Κατά γνώμη μου, 3 κολόνες, η τέταρτη, όπως είπαμε, επιλογής, και στην πρώτη κολόνα θα βάλεις τα 3 πιο σημαντικά σου και βασικά τους 3 πιο σημαντικούς σου στόχους. Ό,τι θες. Σε μένα π.χ. κλασικά είναι για αυτό το χρόνο π.χ. Το έκανα πριν κάτι εβδομάδες, γι' αυτό ίσως και βγαίνει τώρα το βίντεο, γιατί ήθελα να κάνω κάποια προετοιμασία. Κλασικά. Και δεν χρειάζεται και πολύ. Για μένα 3 μέρες, δώσ' μου 3 μέρες, το κάνω το πλάνο μου, το σκέφτομαι. Μετά ακόμα μια μέρα για να τα βγάλω πέρα με τον εαυτό μου, να πω «OK, ναι, έτσι γίνεται», να υπολογίσω λίγο και το χρόνο που θα χρειαστώ πάνω σε αυτό και μετά δίνω το OK και go. Π.χ. σε μένα η πρώτη κολόνα έχει τους 3 μεγάλους στόχους, π.χ. που είναι να συνεχίσω την εταιρεία με το AI, να το κάνω πιο μεγάλο, να κάνω την εταιρεία μου πιο μεγάλη, μετά να καταφέρω εδώ πέρα το YouTube channel να μεγαλώσει, λίγο περισσότερα βίντεο, ακόμα πιο καλή ποιότητα, και το τρίτο είναι να φτάσω ένα κυρίως κέρδος τέλος του χρόνου. Και αν το δείτε τώρα ακριβώς, δηλαδή άμα κάθετε και το σκεφτείτε λίγο ακριβώς, αυτά τα 3 πράγματα συνεργάζονται μαζί. Γιατί την εταιρεία με την AI είναι κάτι που το κάνω εγώ. Ωραία, είναι η δουλειά μου. Όμορφα και ωραία. Πάνω σε αυτό μαθαίνω όμως και άλλα πράγματα που μπορώ να τα χρησιμοποιήσω όταν φτιάχνω τα βίντεο στο YouTube. Και παράλληλα θέλω, όπως προσπαθώ να κερδίσω κόσμο για την εταιρεία μου, μαθαίνω και τον τρόπο πώς μπορώ να κερδίσω κόσμο και εδώ πέρα στο YouTube. Και το να φτάσω ένα κέρδος, το λέμε τώρα 10k τέλος του χρόνου από κέρδος, γίνεται σχετικά αυτόματο. Γιατί αν έχω το focus να κερδίσω παραπάνω κόσμο για την εταιρεία μου, να κάνω περισσότερα subscribers, γενικώς να κερδίσω πολύ κόσμο στο YouTube, σημαίνει το αποτέλεσμα ότι θα έχω και πιο πολύ κέρδος από χρήματα. Που σημαίνει ότι μέσα στην πρώτη μου κολόνα, ο τρίτος μου μεγάλος στόχος γίνεται αυτόνομα. Σαν δεύτερο στόχο π.χ. έβαλα υγεία. Θέλω να πίνω πιο πολύ νερό, γιατί τους τελευταίους μήνες πίνω πολλά αναψυκτικά και ούτε καθεξής, και δεν το θέλω αυτό άλλο. Θέλω γενικώς να πίνω περισσότερο νερό, να προσπαθώ να τρώω πιο υγιεινά, λιγότερο κρέας, λίγο πιο καλή ποιότητα από κρέας τουλάχιστον, άμα τρώω κρέας, και να φτάσω ένα συγκεκριμένο ωράριο στον ύπνο. Ένα κλασικό που λέω, ωραία, αυτές τις ώρες κοιμάμαι κομπλέ, δηλαδή δεν το σπάω. Και άμα το δεις και αυτό π.χ. είναι η δεύτερη κολόνα και είναι λίγο πιο μικρή, που αυτή η δεύτερη κολόνα δεν εμποδίζει την πρώτη μου κολόνα. Γιατί μπορώ ταυτόχρονα να δουλεύω εδώ στο γραφείο για την εταιρεία μου και αντί να έχω ένα μπουκάλι με ένα ψητικό, να έχω ένα μπουκάλι νερό. Όταν σηκωθώ για να κάνω ένα διάλειμμα, δεν θα τρέξω κάτω να πάρω ένα πιτόγυρο ή ούτε καθεξής. Θα κάτσω να μαγειρέψω. Θα φτιάξω κάτι που θα μου είναι και το σώμα μου πιο υγιεινό. Ναι, με θέλει περισσότερο χρόνο, αλλά και εδώ θα έρθουμε λίγο στην τρίτη κολόνα. Θα φτιάξω κάτι πιο υγιεινό. Και τον ύπνο μου είναι ξεκάθαρα όταν θα έχω τελειώσει με αυτά τα πράγματα. Που θα έχω τελειώσει με το θέμα εταιρεία, θα έχω τελειώσει με το θέμα YouTube, και ο ύπνος είναι ξεκάθαρα κάτι που θα πρέπει να μπει έτσι κι αλλιώς. Γιατί ύπνο χρειαζόμαστε έτσι κι αλλιώς. Λοιπόν, που σημαίνει ότι δεν πρέπει να αλλάξω διάμεσα την ημέρα από τον ένα στόχο στον άλλο. Είναι σαν σκαλοπατάκια. Ένα μετά το άλλο. Ανεβαίνω 10 σκαλοπατάκια, φτάνω σε ένα επίπεδο και λέω, ωραία, τώρα έκανα δουλειά.
Χρειάζομαι μια παύση για να φάω. Εκεί έχετε η δεύτερη κολόνα. Το και το και το. Νερό, υγιεινό φαγητό. Τελειώνω, φτάνω στο επόμενο επίπεδο. Ωραία. Σήμερα δούλεψα, όμορφα, τέλειωσε η μέρα. Έχουμε φτάσει στο επίπεδο που, ωραία, ξεκουράζουμε, που σημαίνει ύπνος. Η τρίτη κολόνα είναι μια συνήθεια που θέλω γενικώς να ξεκόψω από μένα και μια συνήθεια που θέλω να βάλω μέσα στη ζωή μου. Κάτι που άρχισα πριν πολλά χρόνια και θέλω να το συνεχίσω. Γι' αυτό η τρίτη κολόνα σε μένα δεν άλλαξε τα τελευταία χρόνια πολύ. Που εντάξει, δεν ισχύει. Τον τελευταίο χρόνο μπήκε αυτή η συνήθεια και μια άλλη συνήθεια την έχω όντως εδώ και 2 χρόνια. Κλασικά έχω τις ρουτίνες μου για το πρωί και το βράδυ. Οι δικές μου ρουτίνες, θα το πω και σε ένα άλλο podcast, έχω μια ρουτίνα για να ξυπνάω, για να ξέρω ότι χρειάζομαι αυτή τη ρουτίνα για να λειτουργώ τις τουλάχιστον 4 με 5 ώρες που πρέπει να κάνω την πιο σημαντική δουλειά. Και την νυχτερινή μου ρουτίνα που σημαίνει ότι εκεί πέρα αυτό το χρειάζομαι για να μπορώ να κοιμηθώ τέλεια, για να είμαι ξεκούραστος. Και η μία ρουτίνα που όντως, βασικά μια συνήθεια που θέλω να φέρω μέσα τώρα είναι ότι να έχω μερικά breaks. Να έχω ενδιάμεσα στη δουλειά μου μερικά breaks που λέω ωραία. Τώρα έχω ένα break για να μπορώ να κάτσω να διαβάσω ένα βιβλίο, απλά για να ξεφύγω λίγο, γιατί και αυτό φυσικά το χρειάζεσαι, για να μπορείς να λειτουργείς καλύτερα και να φέρεις καλύτερα αποτέλεσμα στη δουλειά σου ή στους στόχους σου. Και φυσικά έχω και μέσα διαλύματα ανάμεσα δουλειάς και YouTube που είναι για μένα δεν είναι δουλειά, είναι ξεκάθαρα ένα χόμπι που θα ήταν ωραίο να γίνει και αυτό ένα κομμάτι της δουλειάς μου. Και εκεί ενδιάμεσα έχω διαλύματα που λέω που είναι ξεκάθαρα me time. Και εδώ έρχομαστε στο σημαντικό me time. Πολύ μεγάλη διαφορά, γιατί άλλο το διάλειμμα και άλλο το me time. Το διάλειμμα είναι ξεκάθαρα για να ξεφύγω λίγο. Θα πω ότι θα κάτσω στην κονζόλα, θα κάτσω να διαβάσω ένα βιβλίο, θα κάτσω απλά να πιω ένα καφέ και να κοιτάω τα σύννεφα. Το me time είναι ξεκάθαρα για να διασκεδάσω εγώ. Θα βγω με φίλους, θα πιω καφέ, θα συναντηθούμε, θα καλέσω φίλους για φαγητό ή ούτε καθεξής. Αυτό είναι ξεκάθαρα me time. Και άμα τα δεις τώρα έτσι ακριβώς στις 3 κολόνες που έχω χτίσει, είναι η πρώτη κατηγορία, η πιο σημαντική, που συνεργάζεται, που ο τρίτος μεγάλος στόχος που έχω στην πρώτη κατηγορία γίνεται αυτόνομα. Είναι η δεύτερη κολόνα που ξεκάθαρα δεν πρέπει να κάτι να κάνω στην πρώτη κολόνα. Είναι ένα κομμάτι της ζωής μου. Πρέπει να φάω, πρέπει να κοιμηθώ, πρέπει να πιω. Και είναι μετά η τρίτη κολόνα που είναι κάτι που το χρειάζομαι, μια συνήθεια, για να μπορώ να λειτουργώ. Είναι το μοναδικό που το κάνω έξτρα. Η τέταρτη κολόνα, όπως είπαμε, που είναι λίγο πιο spiritual, λίγο πιο χώρια από αυτές τις 3 κολόνες, είναι ξεκάθαρα δικιά σας επιλογή. Άμα θες πιο πολύ να πηγαίνεις στην εκκλησία ή γενικώς να πεις ότι θέλω λίγο περισσότερο να ασχοληθώ με το θέμα Θεός, γενικώς λίγο πιο πολύ με το θέμα Zen, σε όποια θρησκεία πιστεύεις, θες εσύ, ή γενικώς να πεις, ξέρεις κάτι, θέλω πιο πολύ να διαβάζω. Θέλω να μάθω μια άλλη γλώσσα. Θέλω γενικώς ή να καλυτερέψω μια γλώσσα. Και αυτά φυσικά μπορεί να μπουν στο θέμα πρώτους στόχους, γιατί ο καθένας έχει άλλους στόχους, αλλά η τέταρτη κολόνα είναι πιο πολύ για την ψυχή σου, θα το πω έτσι. Θες πιο πολύ να κάνεις meditation, θες να κάνεις, ξέρω εγώ, να προσπαθήσεις να έχεις μια καλύτερη συγκέντρωση. Όλα αυτά είναι το θέμα ψυχικά, να το πω. Δεν ξέρω αν είναι η σωστή λέξη. Γράψτε μου κάτω στο comment άμα είναι η σωστή λέξη ψυχικά. Όπως είπαμε, πολύ σημαντικό, 3 κολόνες στην πρώτη κολόνα 3 τουλάχιστον. Μπορεί να είναι και 2, εντάξει. Κατά γνώμη μου 3 είναι καλό. Είναι το maximum που μπορείς να βάλεις. Και κατά γνώμη μου δεν θα βάζα και παραπάνω. 3 στόχους που είναι πρώτη προτεραιότητα και 2 μικρές κολόνες που συμβαδίζουν μαζί. Ξεκάθαρα. Ένα άλλο καλό που μπορώ να σας πω, π.χ. είναι και η οργάνωση. Όπως είπα πριν λίγο, το podcast βγαίνει λίγο πιο αργά. Είχα σκοπό να το φέρω τέλη Ιανουαρίου. Τώρα έγινε πιο πολύ αρχές Φεβρουαρίου.
Γιατί έπρεπε πρώτον να κάνω τους δικούς μου στόχους, να δω λίγο πόσο θα χρειαστώ για να τους καταφέρω, τι πρέπει να κάνω για να τους καταφέρω, να το βάλω λίγο στο μυαλό μου, λίγο να το σκεφτώ, να το δω, να το κάνω, να τα βγάλω μόνος μου πέρα και να πω το OK. Και εδώ έρχομαστε στο πολύ σημαντικό point, οργάνωση. Είναι όπως λένε πολλοί ότι θέλεις να αρχίσεις ένα βιβλίο. Θέλεις να γράψεις ένα βιβλίο. Με το που έχεις τη θέληση να γράψεις ένα βιβλίο, πρέπει να σκεφτείς. Ωραία. Πόσο χρόνο χρειάζομαι για να γράψω ένα βιβλίο? Σε αυτές τις σκέψεις που θα κάνεις, αφού θέλεις όντως να γράψεις ένα βιβλίο, δεν θα το δεις ούτε αισιόδοξα, ούτε απεσιόδοξα. Θα το κοιτάξεις, θα έχεις μια οπτική ρεαλιστική. Θα κάτσεις να μιλήσεις με κάποιους συγγραφέες, ίσως με τον εκδότη, και αν το κάνεις αυτό, π.χ. μια δικιά μου εμπειρία πάλι, θα βγάλεις ένα σχετικό χρόνο, που σημαίνει ότι OK, θα χρειαστώ 6 μήνες για αυτό το βιβλίο. Αν όμως, για να καταφέρω αυτούς μέσα στους 6 μήνες, αν όμως την ημέρα κάτσω 4 και 5 ώρες και γράφω. Το υπολογίζω. Ωραία. 6 μήνες θέλω να βγάλω ένα βιβλίο. Πόσες μέρες πρέπει να κάτσω να γράψω? Βγαίνει στο αποτέλεσμα, στην δικιά μου περίπτωση, 4 με 5 μέρες. 4 με 5 ώρες. Κάνεις σημειώσεις πότε είναι η πρώτη deadline, πότε είναι η δεύτερη deadline, πότε θα γίνει η διόρθωση, και μετά έχεις το αποτέλεσμα. Ξέρω, ακούγεται όλο λίγο βαρετό και λίγο ότι πρέπει να κάνεις πράξεις μαθηματικές, αλλά όλα τα άλλα πράγματα δεν έχουν νόημα. Γιατί το να κάτσεις και να πεις ότι θέλω να γράψω ένα βιβλίο και δεν κάνεις ένα πλάνο, είναι λίγο σαν να παίρνεις ένα μάτσο σκατά, να πετάς στον τοίχο και να περιμένεις να δεις τι θα κολλήσει. Και έτσι ακριβώς δεν θα γίνει τίποτα. Για να σου το πω απλά, όταν λες ότι θέλω να γράψω ένα βιβλίο και δεν παίρνεις μια τέτοια απόφαση, βασικά μια τέτοια προετοιμασία, θα σου πω τι θα γίνει στο τέλος του χρόνου. Δεν θα έχεις βιβλίο. Ξεκάθαρα. Και τώρα ένα τελευταίο, γενικώς όλα μαζί, λίγο για να τα πιάσουμε λίγο τα θέματα όλοι μαζί. Πολύ σημαντικό, αυτοκριτική. Τουλάχιστον μια φορά την εβδομάδα να κάνεις tracking τι ακριβώς καταφέρνεις την εβδομάδα, και τέλος της εβδομάδας, άμα θέλεις, κάτω Σάββατο, κάτω Κυριακή, κάτω όπως σε βολεύει, αλλά τουλάχιστον μια φορά την εβδομάδα μια αυτοκριτική. Τι πήγε αυτήν την εβδομάδα καλά και τι δεν πήγε τόσο καλά. Μια κλασική πρωινή και απογευματινή ρουτίνα, το συνιστώ σε όλους. Και πολύ σημαντικό να έχεις ένα θεμέλιο κάθε πρωί. Είτε ξυπνήσεις με την όρεξη ότι σήμερα κοιμήθηκα καλά, σήμερα θα καταφέρω 10 πράγματα από τα 10, είτε ξυπνήσεις με τη σκέψη ότι σήμερα δεν είναι και τόσο ωραία μέρα, δεν κοιμήθηκα καλά. Αλλά χρειάζεται ένα θεμέλιο, το να έχεις τα πρέπει σου. Τα πρέπει που πρέπει να κάνω. Δεν μπορώ να αποφύγω αυτά τα πράγματα. Έχω ένα θεμέλιο και αυτά τα πράγματα πρέπει να γίνουν για να κυκλοφορήσει ο στόχος μου. Μετά, φυσικά, χρειάζεται λίγο space ενδιάμεσα σε όλα αυτά, γιατί η μέρα σου δεν πρέπει να είναι κομπλέ γεμάτη. Δεν πρέπει να είναι όλη γεμάτη και να πεις ότι από 8 ώρα που ξυπνάω μέχρι τις 12 το βράδυ που κοιμάμαι έχω οργανώσει κάτι. Όχι. Να έχεις 2-3 breaks μέσα που κάνεις ό,τι θέλεις. Πολύ σημαντικό, me time μέσα στην εβδομάδα, τουλάχιστον 3 φορές. Όπως φυσικά το θέλεις, δηλαδή μπορείς να το βάλεις στην αρχή την εβδομάδα, αλλά me time για να μπορείς λίγο να ξεφύγεις. Γιατί κανένα μυαλό δεν λειτουργεί 5 ώρες κάθε μέρα ασταμάτητα τέλεια. Να σας το πω, είναι και αυτό θα το βρείτε σε πολλές μελέτες. Μετά από το αργότερο 5 ώρες δεν γίνεται τίποτα άλλο. Χάνετε ενέργεια, δεν είστε άλλο τόσο creative, δεν έχετε άλλο, αποσυντονίζεστε πολύ πιο εύκολα. Και ένα πολύ σημαντικό ακόμα επίσης, το που μιλάμε για αποσυντόνιση, η διάσπαση προσοχής, να το πω καλύτερα. Έτσι κι είμαστε σε μια κοινωνία που έχουμε πρόβλημα
Γιατί έχουμε το πρόβλημα με την προσοχή μας. Γιατί έχουμε παντού pop-ups. Χτυπάει το κινητό σου, σε παίρνει κάποιο τηλέφωνο, σου στέλνει κάποιο μήνυμα, likes στο Instagram, στο Facebook, ούτε καθεξής. Και pop-ups, κατά γνώμη μου, είναι το χειρότερο πράγμα που μπορείς να έχεις. Και αυτό, κατά γνώμη μου, κλείστε τα pop-ups. Όπως και εγώ, δεν τα έχω ανοιχτά. Κινητό αυτή τη στιγμή είναι σε fly mode για να κάνω τη δουλειά μου. Και μια άλλη αλήθεια, αν το κινητό σου χτυπάει κάθε 5 λεπτά με pop-ups, επειδή έχεις like ή comment στο Instagram, δεν έχεις αρκετούς follower. Είναι κακό τώρα αυτό, λίγο σκληρό που το λέω, αλλά εγώ προσωπικά, εδώ και 1 χρόνο, ό,τι αφορά το Instagram, αν δεν πω για χαβαλέ να δω μέσα, αλλά ό,τι αφορά το Instagram για δουλειά, μπαίνω μια με maximum 2 φορές την εβδομάδα για να δω, γιατί δεν με ενδιαφέρει ποιος μου έστειλε, ποιος μου έκανε like. Θα το δω μια και καλή και το νούμερο που θα γράφει κάτω, 6.000 like, 7.000 like, 800 ακόμα, τι ούτε καθεξής, είναι ένα νούμερο μόνο. Δεν σημαίνει ότι είμαι αχάριστος στους follower και στα άτομα που ακολουθούν το content μου, αλλά είναι μια διάσπαση προσοχής και σε τραβάει από το στόχο σου. Γιατί και γενικώς όταν κάνω ένα podcast ή όταν δουλεύω, έχω μόνο συγκεκριμένα άτομα που μπορούν να με καλέσουν στο τηλέφωνο. Είναι η κοπέλα μου, όντως άμα γίνει κάτι με το μικρό ή ούτε καθεξής, και 1-2 άτομα που ξέρω ότι θα με πάρουν τηλέφωνο γιατί θα είναι κάτι σημαντικό ή ξέρω ότι είναι κάτι που λέω okay, εκεί θα πρέπει να μιλήσω μαζί τους. Γιατί όποιος σε παίρνει τηλέφωνο ή όποιος σου στέλνει μήνυμα, στην τελική τι κάνει? Θέλουν την προσοχή σου. Είναι σε φάση που λένε, κοίταξε λίγο, άσε λίγο την προσοχή σου σε αυτά που κάνεις εσύ, στους στόχους σου, και έλα λίγο, βοήθησέ με. Δώσ' μου λίγο την προσοχή σου στο να καταφέρω εγώ τους δικούς μου στόχους. Και ακριβώς αυτό δεν θα πρέπει να γίνει. Γι' αυτό, οπωσδήποτε, pop-ups, κλείσιμο. Κινητό σε fly mode όταν δουλεύεις, με εξαίρεση από 2 άτομα που της επιλογής σου που λες, OK, αυτή πρέπει να με πάρω τηλέφωνο. Είτε είναι η άρρωστη μητέρα μου, είτε είναι η κοπέλα μου, είτε είναι το παιδί μου. Και όπως είπα, αυτή τη στιγμή, κινητό είναι σε fly mode, δεν χτυπάει, δεν κάνει τίποτα. Αυτό. Τέλος του podcast. Εύχομαι να μπορείτε να πάρετε κάτι μαζί και για όλους τους εκεί έξω εύχομαι να μπορέσετε έστω να σας έχω δώσει μια εικόνα πώς μπορείτε να φτιάξετε ένα πλάνο και πώς να βάλετε τους στόχους σας σωστά, ώστε τέλος του χρόνου να κάτσετε εκεί πέρα και να πείτε ωραία, φτάσαμε 90% από τους στόχους μου. Και 90% όχι το 10% ότι δεν κατάφερες τίποτα, ότι αυτά τα 10% είναι ότι ωραία, είχα 2 πράγματα που πήγανε λιγότερο καλά. Όσο αυτό, σας εύχομαι μια καλή αρχή στη χρονιά 2024 και θα τα πούμε σίγουρα στο επόμενο podcast, live ή κανένα άλλο βίντεο που θα συνεχίσει σε αυτό το κανάλι. Ευχαριστώ και τα λέμε. Λοιπόν, η μουσική τέλειωσε, ο καφές τέλειωσε. Εδώ πέρα πάνω μπορείτε να πάτε στο τελευταίο podcast και κάτω στην περιγραφή μπορείτε να πάτε στο πρώτο κανάλι που είναι το LexTech, που μιλάμε λίγο πιο πολύ για τεχνολογία και πώς μπορείτε να χρησιμοποιήσετε ακόμα πιο χρήσιμα στη ζωή σας. Και μην ξεχάσετε να βάλετε ένα subscribe και ένα like. Αυτό, σας ευχαριστώ. Τα λέμε στο επόμενο οτιδήποτε και κάνω. Ciao.